Σήμερα, η λιτότητα φαίνεται να είναι η μοναδική λύση για το ξεπέρασμα της οικονομικής κρίσης στην Ευρώπη. Παρ' όλα αυτά, οι άνθρωποι γίνονται όλο και πιο φτωχοί. Η αυτοματοποίηση πολλών εργασιών και η συσσόρευση πλούτου από τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα έχουν αλλάξει το πώς όλοι μας αντιμετωπίζουμε την εργασία. Όλο και περισσότερα αγαθά παράγονται από όλο και λιγότερους εργαζόμενους. Οι δείκτες ανεργίας έχουν εκτοξευθεί και η έμισθη απασχόληση δεν αποτελεί πλέον δικαίωμα για τον κάθε άνθρωπο. Τα καλά νέα είναι ότι ποτέ πριν στην ιστορία οι ανθρώπινες κοινωνίες δεν είχαν καταφέρει να δημιουργήσουν τόσο πλούτο. Αλλά ενώ αυτός ο πλούτος παράγεται μέσα από την εργασία όλων από το παρελθόν έως και σήμερα, είναι άνισα κατανεμημένος στους πολίτες. Εμείς, ως Ευρωπαίοι πολίτες, προτείνουμε μια εναλλακτική λύση. Δεν πρόκειται για μια νέα ιδέα, αλλά τώρα είναι η στιγμή να κάνουμε την ιδέα πράξη. Η ιδέα αυτή ονομάζεται ανεφόρον βασικό εισόδημα. Βασικό εισόδημα χωρίς προϋποθέσεις. Έχετε ακούσει γι' αυτό? Όχι ακόμα? Το άρθρο 25 της Οικουμενικής Διακήρυξης των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων αναφέρει: όλοι οι άνθρωποι δικαιούνται ένα επίπεδο διαβίωσης ικανοποιητικό για την υγεία και την ευημερία και των ίδιων και της οικογένειάς τους. Αυτό περιλαμβάνει το φαγητό, το ρουχισμό, τη στέγαση, την ιατρική φροντίδα, τις απαραίτητες κοινωνικές υπηρεσίες, καθώς και το δικαίωμα στην ασφάλεια σε περίπτωση ανεργίας. Αυτό είναι. Το βασικό εισόδημα θα έπρεπε να είναι καθολικό, ατομικό, ανεφόρον και αρκετά υψηλό ώστε να διασφαλίζει μια αξιοπρεπή διαβίωση και συμμετοχή στην κοινωνία. Αυτό το νέο θεμελιώδες δικαίωμα για την ανθρωπότητα δεν θα εξαλείψει μόνο τη δυστυχία, αλλά είναι επίσης και ένας τρόπος να αναπτυχθεί μη εμπορευματοποιημένη αγορά εργασίας, όπως το να είσαι καλλιτέχνης, το να είσαι γονιός, το να είσαι εθελοντής. Είναι όμως ταυτόχρονα και ένα μέτρο οικονομικής φύσης. Ένα βασικό εισόδημα για όλους θα σήμαινε την υποστήριξη των τοπικών επιχειρήσεων, δίνοντάς μας τη δυνατότητα να εξασκήσουμε πλήρως τα πολιτικά μας δικαιώματα. Πώς μπορούμε να το χρηματοδοτήσουμε? Εύκολα. Έχουμε αρκετές προτάσεις. Φορολογία των υψηλών εισοδημάτων, φορολογία στα προϊόντα πολυτελείας και στα προϊόντα που μολύνουν το περιβάλλον. Και κυρίως αυτοχρηματοδότηση, μέσα από την απλούστευση ενός πολύ μεγάλου καταλόγου κοινωνικών επιδομάτων, που έχουν μεγάλο γραφειοκρατικό κόστος και είναι ήδη ξεπερασμένα και θα έχουν καταστεί άνευ αντικειμένου. Αυτό που προτείνουμε θα είναι πολύ πιο απλό, ισότιμο και με διαφάνεια. Όλοι θα λαμβάνουν ένα βασικό εισόδημα, χωρίς καν να χρειάζεται να το ζητήσουν. Πέρα από αυτό, βέβαια, ο καθένας μπορεί να δουλέψει αν θελήσει περισσότερα χρήματα. Εμείς, ως Ευρωπαίοι πολίτες, έχουμε υποβάλει ένα επίσημο αίτημα με την ονομασία Πρωτοβουλία Ευρωπαίων Πολιτών για το βασικό εισόδημα, για να υποχρεώσουμε τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να εξετάσουν τη διακήρυξή μας. Οπότε, τι τρέχει? Αρχικά, πρέπει να ξεπεράσουμε το ελάχιστο όριο των 7 χωρών. 15 χώρες έχουν ήδη ενταχθεί στην καμπάνια και είναι έτοιμες να συγκεντρώσουν υπογραφές. Ελπίζουμε ότι και άλλοι θα ενταχθούν σύντομα. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή πρέπει να εξετάσει τις προτάσεις μας όταν θα φτάσουμε τις 1 εκατομμύριο υπογραφές που απαιτούνται. Εάν οι προτάσεις μας γίνουν δεκτές, μελέτες πολλών διαφορετικών μοντέλων και ποσών βασικού εισοδήματος θα ξεκινήσουν. Πρέπει να κινητοποιήσουμε τον κόσμο οργανώνοντας εκδηλώσεις, δημιουργώντας τοπικές ομάδες και δημιουργώντας σούσουρο με το να συζητάμε με τους φίλους και τον κόσμο γύρω μας για αυτή τη νέα ιδέα που αναπτύσσεται στην Ευρώπη. Ευχαριστούμε που επισκεφτήκατε την πρωτοβουλία basicincome.gr.